Θα διαβάσω ένα κείμενο που πριν πολλά χρόνια, όταν ζούσα στη Θεσσαλονίκη τότε σαν εργάτης, είχα έναν ιερό φίλο, τον Αντώνιο το Σπυρόπουλο. Ένα από τα πιο ιερά πλάσματα και οντότητες που πέρασε στον πλανήτη κατά εμένα. Ήταν μεγάλος σε ηλικία εκείνος και εγώ τότε νεαρούλης και με είχε γνωρίσει και μιλούσαμε. Σε αυτόν τον άνθρωπο, από αυτόν τον άνθρωπο έμαθα την προσφώνηση «Ιερέ μου φίλε». Και κάθε φορά που το λέω σε οποιονδήποτε άνθρωπο είναι τιμή προς την μνήμη του. Λοιπόν, τότε δεν ήταν τόσο ανεπτυγμένα τα μηχανήματα που τώρα τραβάτε και βγάζουμε βίντεο και TikTok και όλα αυτά. Είχαν τα λεγόμενα blog, αν το λέω σωστά, και γράφαμε κείμενα. Και μου έθεσε τότε ο άνθρωπος αυτός πολλές ερωτήσεις, τις οποίες τις είχαμε σε επίπεδο γράμματος. Για πολλά χρόνια επικοινωνούσα με αρκετούς ανθρώπους σε επίπεδο γράμματος. Ένα από αυτά τα γράμματα είναι και αυτό που θέλω να το διαβάσω και θα πω μόνο δύο λόγια προς δόξα και τιμή του ιερού αυτού άνδρα που γνώρισα στη ζωή μου. Λέει λοιπόν σε ένα του γράμμα: «Ιερέ μου φίλε», βλέπετε ότι ξεκινάει με αυτό που είπα, «Ιερέ μου φίλε». Για εμένα τότε παιδί να με προσφωνεί ένας μεγαλύτερός μου «Ιερέ μου φίλε» με σόκαρε, με ξάφνιαζε. Δεν ήξερα, έπρεπε να το δεχτώ αυτό το πράγμα τώρα, με λέει «Ιερέ μου φίλε». Αλλά τέλος πάντων έτσι έλεγε και για να μην τον πληγώσω ή του χαλάσω την καρδιά, τον άκουγα. Και λέει: «Ιερέ μου φίλε, με την άδειά σου, θέλω να σου υποβάλω ένα ερώτημά μου και πιστεύω ότι θα τύχω της καλής απάντησής σας. Με ποιο τρόπο πρέπει οι γονείς να διαπαιδαγωγούν τα παιδιά τους, ώστε να γίνουν χρηστά άτομα που θα ωφελήσουν τον εαυτό τους και κατ' επέκταση τον παγκόσμιο άνθρωπο. Έχετε την αγάπη μου». Ο συγκεκριμένος ο Αντώνιος Σπυρόπουλος ήταν προσωπικός φίλος του Αγίου Πορφυρίου. Ναι, του Αγίου Πορφυρίου είχαν και ιδιαίτερη σχέση και μου είχε εμπιστευτεί πολλές ωραίες στιγμές με τον Άγιό μας πια, τον αγαπητό άνθρωπο του Θεού. Λοιπόν, αυτή η ερώτηση του, η ερώτηση είναι: με ποιον τρόπο πρέπει οι γονείς να διαπαιδαγωγούν τα παιδιά τους ώστε να γίνονται χρηστά άτομα που θα ωφελήσουν τον εαυτό τους και κατ' επέκταση τον παγκόσμιο άνθρωπο. Εγώ τότε, ήταν μεγάλη ερώτηση για μένα, γιατί έχει δύο σκέλη. Είχα ζήσει ορφάνια από πολύ παιδί. Από την άλλη, είχα μικρά παιδιά και δεν είχα ψηθεί να πω ήμουν γονέας ή είχα πετύχει κάτι. Δεν είχα στα χέρια μου ένα, πώς να το πω, πώς έχουν κάποιοι άνθρωποι μεγαλώσει, έχουν παιδαγωγήσει σωστά παιδιά, έχουν τη χαρά ότι τα κατάφεραν. Δεν είχα τότε. Λοιπόν, και η απάντησή μου τότε: «Καλέ μου και ιερέ μου φίλε, ευχαριστώ για το ερώτημα που μου υπέβαλες, το οποίο είναι μεγάλης σπουδαιότητας για κάθε εποχή. Και με τιμά που για τόσο σοβαρό θέμα μου ζητάς τη γνώμη μου. Αλλά το ερώτημά σου είναι και πολύ επίκαιρο, αφού βρίσκεται στους πιο υψηλούς προβληματισμούς του σύγχρονου σκεπτόμενου ανθρώπου που αγαπά απαραίτητα τον άνθρωπο. Αυτό είναι η εισαγωγή. Οι γονείς πάντα γνώριζαν να προσφέρουν και να κάνουν το καλύτερο για τα παιδιά τους. Είναι η έμφυτη σοφία του Θεού από την καρδιά τους που τους υπαγορεύει να κάνουν το καλύτερο για τα παιδιά τους και ακόμα παραπάνω από αυτό που μπορούν, τουλάχιστον οι πολλοί. Όταν ο Χριστός δίδασκε τα πλήθη στην πνευματική σοφία, οι άνθρωποι διαμαρτυρήθηκαν και είπαν στον Χριστό: «Μα είναι πολύ δύσκολο να γίνουμε σοφοί».
Χριστός τους απάντησε, πω τι ψεύτες που είσαστε. Όταν το παιδί σας ζητάει ψωμί, μήπως θα του δώσετε να φάει φίδι? Ή όταν σας ζητάει αυγό, μήπως του δίνετε πέτρες που μοιάζουν με το αυγό? Υποκριτές είστε. Είστε υποκριτές και δεν θέλετε να το παραδεχτείτε. Σοφοί μέχρι το εγώ σας. Αλλά τη σοφία σας την περιορίζετε μέχρι τον εαυτό σας, τα παιδιά σας, την περιορίζετε στους συγγενείς σας, στα κράτη σας. Και ενώ εγώ σας διδάσκω να είστε σοφοί για όλους, προς όλους, για τα πάντα, εσείς κάνετε τώρα τον κουτό. Αυτά είπε ο Χριστός εκεί. Ωστόσο παραμένει αυτός ο προβληματισμός στους γονείς της εποχής μας, οι οποίοι μέσα στην αβεβαιότητα που επικρατεί στα σύγχρονα κράτη, σχεδόν παγκόσμια, προβληματίζονται τι να συμβουλέψουν και τι το καλύτερο να προσφέρουν στα παιδιά τους. Φίλε μου, μέσα στην ερώτησή σου βρίσκεται και το θεμέλιο της σωστής απάντησης. Λες, με ποιο τρόπο πρέπει οι γονείς να διαπαιδαγωγούν τα παιδιά τους, ώστε να γίνουν χρηστά άτομα που θα ωφελήσουν τον εαυτό τους και κατ' επέκταση τον παγκόσμιο άνθρωπο. Μα να γίνουν χρηστά όντα. Και με γιώτα και με ήτα. Μα να γίνουν ιερά όντα. Με την λέξη την αυθεντική. Ιερόν σημαίνει οντότητα η οποία δεν υπηρετεί τον τραχή και μικρό εαυτό του. Δεν υπηρετεί τον κατώτερο εαυτό του. Δεν υπηρετεί το κτήνος μέσα του. Δεν υπηρετεί τον Κάιν μέσα του. Δεν υπηρετεί τον Ιούδα μέσα του. Δεν υπηρετεί μέσα του τον τραγικό εκείνο άνθρωπο. Δεν υπηρετεί μέσα του αυτά που τον πονούν όταν του τα κάνουν οι άλλοι. Τα ξέρουμε αυτά. Αυτό είναι το ιερόν. Το ιερόν είναι εκείνο που έχει αγάπη, η οποία δεν έχει μέσα της μίση, εμπάθειες, κρίσεις, δεν έχει κτητικότητες, ζήλιες, πορνικότητες. Γιατί το λέμε ιερό? Γιατί δεν έχει αυτά μέσα. Αν έχει αυτά μέσα, τι αγάπη είναι? Είναι αγάπη αυτό το πράγμα. Χαρακτήρας ο οποίος υπονομεύει τον συνάνθρωπό του, είτε από συμφέροντα είτε από νόμους, είτε είναι χαρακτήρας αυτός ιερός. Πώς είναι ιερός όταν κάνεις πράγματα που δεν θέλουν να σου κάνουν? Πώς είναι ιερός όταν εσύ δεν στρώνεις στον συνάνθρωπό σου πρώτα τον εαυτό σου? Ξέρετε χτες πόσο έλεγα σε έναν άνθρωπο ότι εγώ σου έδωσα τον εαυτό μου και όχι γύρω από τον εαυτό μου. Οι πτωτικοί άνθρωποι και όσοι δεν είναι ιερά πλάσματα και όσοι δεν είναι καλή παιδαγωγή του εαυτού τους, δεν μπορούν να προσφέρουν τον εαυτό τους. Δίνουν πολλά από τον εαυτό τους, όχι τον εαυτό τους. Μπορώ να σας δώσω ιδέες, αντιλήψεις, συζητήσεις, ρούχα, τα χρήματά μου, την περιουσία μου, το σώμα μου, ναι. Μπορώ να σας δώσω το σώμα, τη σεξουαλικότητά μου, ναι. Δεν σας τρομάζει, ακούστε. Μπορεί να μην σας δώσω όμως τον εαυτό μου. Όταν δεν δίνετε τον εαυτό σας, δεν έχετε δώσει τίποτα από τον εαυτό σας και το ιερό σας καθήκον πάει περίπατο. Εκεί δεν υπάρχει ιερός άνθρωπος όταν δεν δίνεις τον εαυτό σου, όσα και αν δίνεις γύρω από τον εαυτό σου. Λεφτουδάκια και τα γνωστά, βολτίτσες, Λοιπόν, επανέρχομαι. Λέω εδώ ότι στον ιερό μου φίλο τότε παιδί και εγώ να γίνουν χρηστά όντα. Σας είπα τι είναι το Χριστό, έτσι εν συντομία. Να μάθουν τα παιδιά πως η βάση της ευτυχισμένης ζωής είναι να είμαστε χρηστά όντα και ωφέλιμοι για τους συνανθρώπους μας. Διαφορετικά είμαστε αποτυχημένα πλάσματα. Όταν είμαστε ωφέλιμοι για τους συνανθρώπους μας, είναι σίγουρο πως η δική μας ύπαρξη θα είναι γεμάτη χαρά και αγάπη. Και όταν δεν είμαστε χρήσιμοι για τους συνανθρώπους μας, είναι αδιανόητο και δεν θα γίνει ποτέ η δική μας ύπαρξη να είναι γεμάτη χαρά και αγάπη. Να μάθουν τα παιδιά πως η βάση της ευτυχισμένης ζωής μας είναι να αποκτούμε οντολογική ύπαρξη, ποιότητα αγάπης. Νου αγάπης, στόμα αγάπης, ύπαρξη αγάπης. Για να γλιτώσουμε την άγνοια, την τραγωδία.
διαφορετικά, χωρίς ποιότητα οντολογική αγάπης, είμαστε αποτυχημένα πλάσματα. Αν έχουμε αγάπη και εγώ με την αγάπη μου σε δαγκώσω και σε σκάσω και δεν μπορείς να κάτσεις κοντά μου, και αν εγώ με την αγάπη μου ανησυχώ που πας, που πήγες, τι είπες, με ποιον είδες, ποιον κοίταξες, και είμαι ζηλότυπο άτομο, ζηλιάρικο, έχετε ζήσει με ζηλιάρικο άνθρωπο, να δείτε τι ώρες κάνετε, και αν είστε εσείς ζηλιάριδες, το έχετε κοιτάξει, μην είστε εκτιτικοί, υπερβολικοί και δεν ξέρω τι άλλο. Ναι. Έχετε ζήσει τη μητρότητά σας με το άγχος της υπερβολικής μέριμνας. Έχετε ζήσει να δείτε τι καταπιεστικοί γίνεστε. Αυτά τα ξέρετε. Λοιπόν, να μάθουν τα παιδιά να αποκτούν η ύπαρξη αγάπης απαλλαγμένης από δαιμόνια, από προβλήματα. Λοιπόν, να διδάξουμε και να μάθουν τα παιδιά πως η βάση της ευτυχισμένης ζωής είναι να αγαπάνε τη σοφία της ζωής. Να αγαπάνε τον ωραίο νου περισσότερο από τα λεφτά, από τα φορέματα, από τα ρούχα, από τα μοντέρνα μοντέλα. Να αγαπάνε ένα νου ωραίο, ένα στόμα ωραίο, να αναζητάνε σε όλη τους τη ζωή, να γίνονται ωραία πλάσματα, σοφά όντα, ευγενικές υπάρξεις, διαφορετικά η δυστυχία θα είναι ο αληθινός σύντροφος τους, όχι ο σύντροφος που έχουν ή η συντρόφισσα. Όταν δεν μαθαίνεις να είσαι σοφή οντότητα αληθινής αγάπης, θα έχεις μόνιμο σύντροφο τη δυστυχία, τη μιζέρια, την κατσίφια και πώς τα λέτε αυτά όλα τα άλλα. Λοιπόν, και σοφός είναι μόνο ο άνθρωπος εκείνος που είναι όριμος στην αγάπη. Ξέρετε, όταν έχετε ύπαρξη αγάπης, δεν θέλετε και ψυχοφάρμακα, θα γλιτώσετε λεφτά, θα γλιτώσετε, δεν έχετε ανάγκη να πίνετε χασίσα, να πίνετε ναρκωτικά, δεν έχετε ανάγκη να σας χειροκροτάνε και με χειροκροτήσαν. Έχω δει δυστυχισμένες, ειδικά κοπέλες, οι οποίες όλη τους τη ζωή πασχίζουν να αρέσουν, να τις αγαπάνε, να τις λένε στο καλό σου. Τόσο δεν βαρέθηκες πια να αναζητάς, να σε χειροκροτήσουν, να σε τιμήσουν, να σε αυτός. Και ταυτόχρονα οι ίδιες να πιστεύουν ότι δεν είναι ικανές αυτόν που ζητάνε. Άι βγάλε άκρη. Μηδέν συμπέρασμα. Δεν είμαι ωραία, αλλά περιμένει το αγόρι της να της πει αγαπάω. Αφού πιστεύεις ότι δεν είσαι ωραία. Πώς θα σου πει, πρέπει να είναι ή βλάκας ο άνθρωπος. Ή κατώτερον, πώς να σου το πω, έχει χαμηλά στάνταρ. Στάνταρ, τα λένε στάνταρ αυτά τα πράγματα. Τα λένε στάνταρ, γιατί γελάς, τα λένε στάνταρ. Λοιπόν, και σοφός είναι μόνο ο άνθρωπος εκείνος που είναι ύπαρξη αγάπης. Όταν είσαι ύπαρξη αγάπης, δεν χρειάζεται άνθρωπο να κάνεις προσευχή, θα κάνεις. Αλλά είσαι προσευχή. Όταν είσαι ύπαρξη αγάπης, δεν χρειάζεται να φωνάξεις τον Θεό. Κύριε, έχω αυτή την ανάγκη. Θα ακούσεις τον Θεό που, όπως είπε στον Μωυσή, ενώ δεν μίλαγε, τι φωνάζεις, σε ακούω. Τι τσιρίζεις εκεί κάτω. Λοιπόν, διαφορετικά, χωρίς σοφία, χωρίς ποιότητα αγάπης, αυτό είναι η σοφία, το να έχεις ύπαρξη αγάπης, είμαστε αποτυχημένα και τραυματισμένα πλάσματα, όσο σπουδαίοι και αν φαντάζουμε στους γύρω μας, είτε σαν μεγάλοι είτε σαν παιδιά. Όταν δεν έχουμε σοφία, δηλαδή ποιότητα αγάπης, υπαρξιακής, διανοητικής, όταν δεν είμαστε υπηρέτες της ζωής, όσο σπουδαίοι και φαντάζουμε, είτε σαν μεγάλοι είτε σαν μωρά, είμαστε αποτυχημένα και τραυματισμένα και δυστυχισμένα πλάσματα που τα χάπια δεν επαρκούν, δεν θα επαρκήσουν οι προσευχές μας, δεν θα επαρκήσουν τα ταξίδια. Βρε δέμπαρ να χαπακωθείς όλα τα χαπάκια και εκεί την κρεπάλη και τα σεξουαλικά ανέκδοτα και βλακίες που κάνετε. Ένα χαμόγελο αγάπης θα νικάει όλους τους εραστές που έχεις γνωρίσει. Μια αληθινή ματιά θα νικάει όλους τους ποιητές, όλους τους σοφούς, όλους τους διανοούμενους και τα λόγια που εγώ λέω. Μια υπέροχη ματιά θα τα νικήσει όλα. Αυτά είναι. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Τότε τα έγραφα αυτά. Από την έλλειψη της σοφίας στην εποχή μας, ιερέ μου φίλε, οι άνθρωποι υποφέρουν μέσα σε βαθιά μοναξιά. Μοναξιά, πολύ μοναξιά οι ανθρώπινες καρδιές. Μέσα στον κόσμο είναι και όλοι είναι μοναχοί τους. Βαριά μοναξιά. Και σε αμέτρητες αρρώστιες και θα καταναλώνουν τεράστιες ποσότητες ψυχοφαρμάκων και όλα αυτά, παρότι έχουν τα πάντα περίσσια ύλη, περίσσια σαν αίσθηση και οχήματα
και ό,τι άλλο συνθέτει την άνεση. Μουσικές και ό,τι άλλο θέλουν. Προσοχή σε αυτό που θα πω. Μάνα που δεν εμφυσά την πνευματική αρετή στα παιδιά της και δεν χτίζει μέσα στο νου των παιδιών της αγάπη για τη σοφία της ζωής, την θεωρώ οχιά που κρύβεται στο προσκεφάλι και στο νου των παιδιών που ίδια γέννησε. Πιστεύετε αυτό? Αν δεν το πιστεύετε, δεν έχετε σχέση με μένα. Αν το πιστεύετε, τότε έχετε σχέση με εμένα. Πατέρας, για έλατε και εδώ. Πατέρας ο οποίος δεν εμφυσά την αρετή στα παιδιά τους και να είναι ο εαυτός τους και δεν τους χτίζει νου αγάπης για τη σοφία της ζωής, τον θεωρώ εχθρό της ψυχής του παιδιού του. Εγώ είμαι πατέρας 3 παιδιών. Θα ήθελα άλλο ένα. Εάν το παιδί μου δίνει χώρο να εργαστώ, θα εργαστώ αυτό το νόμο. Εάν δεν μου δίνει, αυτό που ζει μέσα μου με σταματάει. Δια της βίας δεν μεταφέρεται η σοφία. Επαναλαμβάνω, πατέρας που δεν εμφυσά την αρετή στα παιδιά του και δεν τους χτίζει νου αγάπης, να αγαπάνε τη σοφία της ζωής και να είναι εκφραστές ζωής, τον θεωρώ αυτό τον πατέρα εχθρό της ψυχής του παιδιού του. Πιστεύετε αυτό? Ναι. Όποιος πιστεύει αυτό είναι κοντά σε μένα. Όποιος δεν πιστεύει αυτό, παρακαλώ, εκείνος μακριότερα από εμένα και εγώ μακριότερα από αυτόν. Είτε είναι πιστός, είτε είναι άπιστος, είτε είναι μορφωμένος, είτε είναι αμόρφωτος, παρακαλώ λίγο πιο μακριά από εμένα. Και εγώ από εκείνο. Στην εποχή μας οι γονείς και η παιδεία που είναι ο μεγάλος γονέας, η παιδεία είναι ο μεγάλος γονέας, η παιδεία των κρατών είναι ο αληθινός γονέας, ο πάνω από εμάς που γεννήσαμε βιολογικά τα παιδιά μας. Φροντίζουν να δίνουν στα παιδιά μας γνώση, ύλη, οράματα για περιουσίες και για δόξες. Αλλά δεν εμφυσούν στα παιδιά μας την προσοχή να αποκτήσουν όριμο στην αγάπη, λεπτότητα του χαρακτήρα, εσωτερικό περιεχόμενο, στόμα να εξέρχεται θησαυρός νοημάτων. Δεν δίνουν στα παιδιά μας εσωτερικό περιεχόμενο στην καρδιά τους, ποιότητας πνευματικής αρετής. Τα παιδιά μας δεν ξέρουν ούτε την φυσική αυτή αρετή, τα οποία είναι ο μόνος αληθινός θησαυρός της ανθρώπινης ύπαρξης, ιδιαίτερα για την παιδική ψυχή, σε αυτή τη ζωή, αλλά και στην αιωνιότητα της ψυχής τους. Αυτός ο μεγάλος γονέας που είναι, τι οντότητες γεννάει παρακαλώ? Γιατί κρίνουν εμένα σαν γονέα αποτυχημένο? Για να αποτύχω εγώ σαν γονέας πατέρας ή μητέρα, έχει αποτύχει ο μεγάλος παιδαγωγός που είναι τα σχολεία σας, τα πανεπιστήμια σας, με συγχωρείτε γι' αυτό, που είναι τα σχολεία σας, τα πανεπιστήμια σας, τα κολέγια σας, τα όνειρά σας, η μεγάλη παιδαγωγή. Και αν θέλετε να δείτε δεύτερος νόμος στην ψυχή του ανθρώπου, είναι ο εσωτερικός του δάσκαλος. Λέει ένας μεγάλος ποιητής και δάσκαλος της προσευχής: δράξαστε παιδείας, προλάβετε να πάρετε παιδεία, παιδαγωγήστε τον εαυτό σας στην αρετή, στον άνθρωπο τον θεϊκό και όχι στα εγουδάκια σας και στα λεφτάκια σας και εν πάση περιπτώσει τη δυστυχία σας. Δράξαστε, ξέρεις τι σημαίνει? Αρπάξτε την ευκαιρία, μην χάνετε το χορό σας με φλιαρίες, με χορούς ανάλατους. Θα έρθει η ώρα που θα χορέψετε, θα πάτε και στη θάλασσα, θα κάνετε και σεξ, θα κάνετε και έρωτα. Αυτά είναι ωραία. Χωρίς αυτό που σας λέω, η ζωή σας θα είναι άδεια. Ναι, όχι, δεν θα είναι η ζωή σας μόνο. Θα είστε υπάρξεις άδειες. Όσα και να έχετε, θα είστε κενές, κενοί. Και σαν παιδιά, και σαν γονείς. Και σαν πατεράδες, και σαν μανάδες. Γιατί εσείς τα παιδιά που σήμερα είστε έτσι, αύριο θα είστε εσείς οι γονείς και θα με θυμηθείτε. Πού είναι ο μεγάλος παιδαγωγός να γεννάει ανθρώπινα πλάσματα ευλογημένα? Στην παγκόσμια κοινότητα σήμερα ο μεγάλος παιδαγωγός υπηρετεί συμφέροντα μικρά και μικρόψυχα, κάνοντας ανθρώπινες υπάρξεις μηχανές γελιότητος, αδυναμίας,
χωρίς δυνάμεις ζωής. Νομίζετε ότι κατηγορώ την παιδαγωγία? Αν είστε ευχαριστημένοι, κρατήστε. Παρακαλώ. Αυτή είναι η γνώμη μου. Λοιπόν, και τι να την κάνεις στην παιδεία όταν είσαι άνθρωπος τραχής, εγωπαθητικός, αποξενωμένος από την πνευματική επικοινωνία των συνανθρώπων σου και των ανθρώπων σου. Γιατί όταν μέσα σου δεν έχεις εσωτερική επικοινωνία, δεν έχεις δηλαδή ύψος αρετής, πώς θα επικοινωνήσω και με τον δίπλα? Βάλε έναν πολύ Άγιο άνθρωπο μέσα στον κόσμο. Πώς θα επικοινωνήσω ο Άγιος και ο κόσμος με εκείνο, αφού είναι ξένες δυνάμεις. Είναι ασυμβίβαστες δυνάμεις. Βάλε το ιερό μυαλό του Ιησού, του Σωκράτη, του Πλάτωνος, του Αγίου, του Θεού σου, όποιον θες, μέσα στον απλό κόσμο. Ξέρεις τι θα το πούνε? Τι μας δες τώρα? Πρέπει να βγάλουμε τα προς το ζήν, Και τι να τα κάνεις τα πλούτη όταν ζεις με ψυχρό μυαλό, όταν στερείται την ευφυΐα της αγάπης της απαλλαγμένης από τα δαιμόνια, από τις κατώτερες ενέργειες? Τότε τι θα γίνει όταν στερείσαι τον πλούτο της αληθινής ποιότητας? Θα γεννάς πόνους, θα γεννάς πολέμους, θα γεννάς προβλήματα. Μόνο πολέμους μπορείς να κάνεις. Και τι να τα κάνεις τα οράματα όταν οι καρδιές αυτών που κυβερνούν την ανθρωπότητα βλέπουν τους ανθρώπους μόνο σαν νούμερο, σχεδόν καμία αξία, και θεωρούν την αγάπη ουτοπία, βλακεία, σιχλαμάρα? Προς τα παιδιά λέω, διδάσκουμε την αγάπη και σοφή και άσοφη, γιατί η αγάπη είναι η μόνη δύναμη που μπορεί να μας απαλλάξει από την άγνοια. Το φάρμακο για την άγνοια είναι η αγάπη. Ένας άνθρωπος που αγαπάει δεν έχει καμία σημασία αν γνωρίζει αριθμητική, αν γνωρίζει πανεπιστήμια, αν γνωρίζει κολέγια, αν έχει μαθηματικά, αν έχει φυσική, αν έχει αστροφυσική. Δεν χρειάζεται κανένα εκκλησία, κανένα εκκλησίασμα, κανένα αυτό. Δεν χρειάζεται, λέω, όχι, δεν θα τα κάνει. Όταν είσαι η ύπαρξη αγάπης, νους αγάπης, τότε θα έχεις όλα. Και πάνω απ' όλα δεν χρειάζεται να τα έχεις όλα. Έχεις νικήσει την άγνοια. Δεν πειράζει αν δεν ξέρω το σύμπαν, όταν ξέρω να αγαπάω. Θα με αναγνωρίσει το σύμπαν. Δεν χρειάζεται να ξέρω τη γνώση και να είμαι εγώ κομπιούτερ γνώσεων. Δεν χρειάζεται, άνθρωπε μου, όταν είμαι η ύπαρξη αγάπης, νους αγάπης, χαρακτήρας αγάπης, τότε τι γίνεται? Όλα αυτά θα με υπηρετήσουν. Η άγνοια λοιπόν που θα έχω δεν θα μπορεί να γίνει εχθρός μου και τυραννός μου. Ούτε να γίνω ένα φουσκωμένο εγώ της τάξεως να λέω και να μην είμαι. Λοιπόν. Αλλά πώς οι γονείς θα προσφέρουν στα παιδιά τους όταν οι ίδιοι οι γονείς δεν έχουν σοφία και δεν την αγαπούν? Μπορείς να δώσεις κάτι που δεν αγαπάς? Το ποδόσφαιρο που το αγαπούν το εμφυσούν στα παιδιά τους. Τη μόδα που αγαπούν την εμφυσούν στα παιδιά τους. Το εγώ που το αγαπούν το δίνουν απλόχερα στα παιδιά τους, στα κολεγιά τους. Πώς να δώσουν οι γονείς όταν οι ίδιοι κατά κανόνα προσφέρονται και οθούν στη σκλαβιά της ηλικής αντίληψης? Ποιο? Και στο δεσποτισμό του αφώτιστου πνεύματος? Ποιο? Την ίδια την ύπαρξη των παιδιών, των νέων γενιών. Ιερέ μου και καλέ φίλε, όλοι μας γνωρίζουμε πως οι περισσότεροι γονείς προσφέρουν τα πάντα στα παιδιά τους και κάνουν τα πάντα και το καλύτερο και θα εξακολουθούν να κάνουν πάντα το καλύτερο, περισσότερο από όσο μπορούν, όπως καταλαβαίνουν, όπως διδάχτηκαν και κάτι παραπάνω. Είναι νόμος της ψυχής αυτό. Υπερβαίνουν οι γονείς θέλοντας και μη τον εαυτό τους, είτε σιωπώντας είτε μιλώντας. Η προσωπική μου γνώμη είναι αυτή. Διαπιστώνω μέσα από την εμπειρία μου σαν πατέρας και βεβαιώνομαι εμπειρικά για την πνευματική αλήθεια από χρόνια πριν, έλεγα πως στα παιδιά οι γονείς δεν μπορούν να δώσουν τίποτε σπουδαιότερο από το να είναι οι ίδιοι οι γονείς υπάρξεις ευτυχισμένες, υπάρξεις ευχάριστες, να είναι υπάρξεις ισορροπημένες. Αυτό κάνει δυνατά τα παιδιά στο πνεύμα και στην εξέλιξη της ζωής τους και όχι οι συμβουλές ή αν ζουν κοντά ή μακριά. Όταν ένας γονέας είναι καθαρός και ευλογημένος, δεν χρειάζεται να κάνει για τα παιδιά του. Θα τα κάνουν οι δυνάμεις της ζωής στα παιδιά τους. Και εκείνα θα χρωστούν εκεί που δεν τα ξέρουν. Αρετή γονέος σώζει τα παιδιά.
Μην κοροϊδεύεστε. Όταν οι γονείς είναι ευτυχισμένοι και έχουν ύπαρξη αγάπης και ειδικά αν είναι μεταξύ του ζευγάρι ενθουσιασμένο, έχει ενθουσιασμό ο ένας τον άλλον, δηλαδή δεν ντροπιάζει ο ένας τον άλλον, δεν χρειάζεται να δίνουν συμβουλές στα παιδιά τους, ούτε μεγάλες ούτε μικρές. Τα παιδιά θα προκόβουν σε σοφία, σε χάρη, σε όλους τους τομείς της ζωής και το σημαντικότερο, θα αναπτύσσονται οι δυνάμεις στο μυαλάκι τους, το συναισθημά τους, το σώμα τους, την αγάπη και όλο το ανθρώπινο είναι τους, είτε σήμερα είτε αργότερα είτε στο μέλλον, θα γίνει η ύπαρξη με πράξη αγάπης. Όταν οι γονείς όμως είναι δυστυχισμένοι εσωτερικά και η ύπαρξή τους είναι θλιμμένη εσωτερικά και ζουν σαν συγκάτη και όσες συμβουλές και υλικά πλούτη και αν προσφέρουν στα παιδιά τους θα είναι σκύβαλα και βάρος. Τα πιστεύετε αυτά? Ναι. Ωραία. Για να δούμε. Και τα παιδιά καθώς μεγαλώνουν, αν τύχει και δεν προσέξουν και μεταβάλουν την βιωματική αίσθηση αυτή την άρρωστη των γονιών τους σε σοφία, αν δεν την ανατρέψουν, είναι καθήκον των παιδιών τη δική μου βλακεία να την κάνουν σοφία. Συγγνώμη, τη δική μου αδυναμία, τη δική μου ατέλεια. Δεν παραλαμβάνουν μόνο τον πλούτο μου, παραλαμβάνουν και τη δική μου ατέλεια του κράτους, την ατέλεια των νόμων, την ατέλεια των σχολείων, την ατέλεια οι καινούριες γενιές, παραλαμβάνουν τα ιερά, τα καλά, τα ανώτερα, αλλά παραλαμβάνουν και όλα όσα δεν πετύχαμε εμείς, που προσευχηθήκαμε να τα πετύχουν τα παιδιά και οι νέες γενιές. Αν δεν καταφέρουν να τα μετατρέψουν αυτά τα δύσκολα που τους δώσαμε εμείς σε σοφία, τότε είναι σίγουρο ότι θα γίνουν πλάσματα μουντά, το πνεύμα τους και η ζωή τους θα είναι ένα κακό στίγμα και στην προσωπική τους ζωή και στους γονείς τους. Καλέ μου φίλε, κανένας δεν μπορεί να είναι σοφός γονέας εάν το παιδί δεν ακολουθεί τη σοφία. Καλέ μου φίλε, τον καλό πατέρα τον κάνει το καλό παιδί και το καλό παιδί τον κάνει ο καλός πατέρας. Εννοείται το ίδιο και στη μάνα. Φίλε μου, έχοντας συζητήσει μαζί σου πολλές φορές, γνωρίζω τη βαθιά σου αγάπη για τους νέους μας και την ωραία αγωνία σου για το μέλλον τους, των νέων, μέσα σε αυτόν τον ταραγμένο κόσμο. Και γνωρίζω τον αγώνα που έκανες για ένα παιδί. Γι' αυτό επέτρεψέ μου να πω πως στα νέα παιδιά και ιδιαίτερα στους έφηβους μια συμβουλή πολύτιμη και σίγουρη για την ανάπτυξή τους και για την ευτυχία της καρδιάς τους. Συνήθως οι νέοι μας κατηγορούν και παραπονιούνται πως οι γονείς τους δεν έχουν μαζί τους ουσιαστική επικοινωνία και ότι είναι αδιάφοροι και ξένοι και δεν ενδιαφέρθηκαν. Βέβαια τα κάνατε και εσείς τους δικούς σας γονείς. Εγώ δεν είχα τη γλίτωση. Κι όμως, ο μεγάλος πόνος όλων των γονιών είναι πως όσες προσπάθειες και αν κάνουν για ουσιαστική επικοινωνία με τα παιδιά τους πάει χαμένη. Από την άρνηση και την αντίδραση των παιδιών, από τη θεληματική άρνηση, από ένα πείσμα χωρίς όρια που το λένε τάχα εφηβεία ή δυστροπία, που μέσα του σχεδόν πάντα κρύβει, άσε με δεν καταλαβαίνεις εσύ τι σου λέω και τι είσαι εσύ και όλο κάνεις ότι τα ξέρεις, και απομακρύνονται αυτά από τους γονείς και λίγο πιο πέρα λένε δεν είχαν ενδιαφέρον οι γονείς. Παρακαλώ τα παιδιά να δείχνουν κατανόηση στους γονείς τους και όταν θέλουν να πετύχουν αμοιβαία ουσιαστική επικοινωνία. Ιδιαίτερα στους γονείς που έχουν ανεπτυγμένη την αίσθηση της σοφίας, το λόγο της σοφίας. Κατά κανόνα η ουσιαστική επικοινωνία της καρδιάς είναι πρωτίστως στο χέρι των παιδιών, εκτός από σπάνιες εξαιρέσεις τις οποίες ο γονέας τύχει πάση από διανοητικά προβλήματα. Αυτά τα λόγια είχα απαντήσει και είπα και λίγα λόγια παραπάνω. Κατά κανόνα, οι γονείς οφείλουν να εμφυσίσουν σεβασμό για αρετή και σοφία στα παιδιά. Αυτό που μπορούν να δώσουν είναι να είναι οι ίδιοι υγιείς και καλά, υπαρξιακά. Τότε έχουν δώσει στα παιδιά τους τα πάντα. Και να θυμούνται τα παιδιά ότι δεν γίνεται να είσαι καλός γονέας χωρίς να είναι και τα παιδιά καλά. Αυτά. Γιατί με ρωτάνε πολύ για αυτό το θέμα. Ναι. Ναι, Παναγιώτη.